πάω στη 4η Δημοτικού. Οι γονείς μου ήρθαν από τη Γεωργία, αλλά εγώ γεννήθηκα στην Ελλάδα. Μου αρέσει η jazz, η κλασική μουσική. Όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω δασκάλα. Το όνομα μου είναι Πέγκη και είμαι 18 χρονών. Οι γονείς μου είναι από την Νιγηρία και εγώ γεννήθηκα εδώ. Εδώ μεγάλωσα, εδώ είναι οι φίλοι μου, εδώ πήγα σχολείο, εδώ είναι η ζωή μου, εδώ είναι το σπίτι μου. Φέτος δίνω πανελλήνιες, από μικρή ονειρευόμουν να γίνω δικηγόρος. Με λένε Σάρα, είμαι 7 χρονών, πηγαίνω Δευτέρα τάξη. Θέλω όταν μεγαλώσω να γίνω γιατρός που εξετάζει τα ζώα. Οι γονείς μου από τη Τανζανία και εγώ γεννήθηκα στην Ελλάδα. Εδώ πάω σχολείο και όλοι οι φίλοι μου είναι εδώ. Με λένε Δανιήλ, πάω στη 4η τάξη και είμαι 9,5 χρονών. Οι γονείς μου ήρθαν από την Κένια και εγώ γεννήθηκα στην Ελλάδα. Το σπίτι μου είναι στην Ελλάδα και οι φίλοι μου είναι εδώ πέρα στην Ελλάδα. Το όνειρό μου είναι να συμμετάσχω στην Εθνική Ελλάδος.